το καιρό εκείνο έστι ο Ιησούς επί τόπου παιδινού και όντως μαθητών αυτού και πλήθος πολύ του λαού από πάσης της Ιουδαίας και Ιερουσαλήμ και της παραλίου Τύρου και Σιδώνος ήρθαν ακούσε αυτού και οι Αθήνε από τον νόσον αυτών και οι ορκούμενοι υποπνευμάτων ακαθάρτων και θεραπεύοντων και πάσο όκτος εζήτη άπτεσθε αυτού ότι δύναμις παράκλεξη και το κυνηγάτο πάντας και αυτός επάρας τους οφθαλμούς αυτού εις τους μαθητάς αυτού έλεγε μακάρι πτωχοί αυτή η μετέρα στην η βασιλεία του Θεού, μακάρι οι πεινώντες νήμα ότι κορταστήσεστε, μακάρι οι πνέοντες νήμα ότι γελάσετε, μακάρι εστε όταν μισήσωσιν ημάς οι άνθρωποι και όταν αφορήσωσιν ημάς και ομιλήσωσι και εκβάλλωσι το όνομα ημώνος πονηρών ένεκα του Υιού του ανθρώπου και εκραίνε εκεί τη ημέρα και σκυρδίσατε. Ιδούγα ο μισθός ημών πολύς εν το ουρανό. Κύριος ο Θεός, η βασιλεία του πάντοτε νικαιαεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Της ιεροσύνης ημών μισθή Κύριος ο Θεός, εν τη βασιλεία του πάντοτε νικαιαεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Glory